Μετάβαση από Καλάβρητα 27 Δωδεκάτου και μπροστά μας είναι ο Άκης ο Διεμάκης. Είμαστε από πίσω. Είμαστε πίσω, ακολουθούμε δεξιά στροφή. Κάθετος 90. Πρώτη φορά και μας έχει βγάλει αξιόπιστους. Όλα κομπλέ. Και ο Άκης είναι μπροστά. Το ρημάξαμε. Είναι μπροστά, τον βλέπω, έχουμε οπτική επαφή. Έχουμε, ναι, εδώ μαλακίζεται με το χειρόφρενο. Αλλά είσαι, μπράβο, στην μπούκα, μπράβο. Εδώ αριστερή πάλι, αριστερή, φτάνουμε σε φουρκέτα μετά δεξιά, όπου να είναι λογικά. Ναι, και ο Άκης πατάει φρένο, λάθος. Τον βλέπουμε από κοντά, μια εδώ πέρα που κάνει μια προσπάθεια. Εδώ, πολύ καλή, ο κύριος Διεμάκης. Είναι μπροστά με 3,2 δευτερόλεπτα διαφορά. Και χιονίζει, γίνεται της πουτάνας. Όπο χιόνι. Κάνε το καταραστήρι γρήγορα. Και ναι, είναι η ποιότητα εδώ που έχουμε. Να τη δεξιά φουρκέτα, τράβα και ένα χειρόφρονο αγάπη μου εδώ. Όχι εδώ στην μπούκα που δεν έχετε κανείς. Τράβατε. Δεν έχει visual. Ναι, αυτό. Πατάω stop, ναι, είναι τέλος.